りやかりやかりやかり今夜のソミクロスアトミトスケディナトスやかりやかりやかりやかりメトミクロとゲラフのとアロホとソミロやかりやかりやかりやかり、いつしてえぎね。え、やかり。ο κλειστά μάτια δεν ξύπνησε, είναι ακόμη σε χειμερή ανάρκη. Κοίτα το νερό, ούτε το ποτάμι ξύπνησε ακόμη, βλέπεις. Παράξενο. Θα έπρεπε το νερό να είναι περισσότερο. Πάω να δω τι τρέχει. Έρχεσαι? Δεν μπορώ. Είπα στη μαμά μου ότι θα της πάω το σιρόπι γρήγορα γιατί πονάει το στομάχι της. Έλα, πάρε το δικό μου. Εγώ πάω στο ποτάμι. Ανησυχήσαμε για καρύ. Το νερό είναι λίγο. Φτιάξαμε βράγμα για να το μαζεύουμε. Αλλά πάλι δεν φτάνει. Βλέπεις, οι κάστορες δεν ζούμε χωρίς νερό. Πράγματι, έχει δίκιο. Το φράγμα είναι προσωρινό, αλλά προς το παρόν είμαστε εντάξει. Δεν είναι περίεργο που το νερό είναι τόσο λίγο, αν και έχουμε άνοιξη. Μα, τίποτα δεν μένει σταθερό τελικά. Μπορεί, αλλά κάτι δεν πάει καλά. Τα αποθέματα τελειώνουν αν δεν λυθεί το πρόβλημα με την πηγή. Έχεις δίκιο που ανησυχείς, Γιακαρί. Εκείνος με το κεφάλι στα σύννεφα ξέρει την πηγή. Α, η πηγή! Εκείνος με το κεφάλι στα σύννεφα. Τι εννοεί ο Άιτος? Η φύση είναι απρόβλεπτη. Τι είναι, Σοφέ, τι κοιτάζεις? Το βουνό φυλάει το νερό μέσα σε ένα παγωμένο κάλυμα το χειμώνα, αλλά την άνοιξη πρέπει να το απελευθερώσει για να εκπληρώσει τη μοίρα του. Τι είναι αυτό? Ο κύκλος της ζωής, Γιακαρί. Όταν το χιόνι λιώνει, γίνεται νερό και γεμίζει τα ποτάμια, τις λίμνες, τα ριάκια και ποιος ξέρει τι άλλο στο διάβα του. Τότε τι φταίει? Το χιόνι έχει λιώσει, αλλά... Σωστά. Πουθενά νερό ο κύκλος έσπασε. Και θα μείνει έτσι μέχρι να απελευθερωθεί το νερό. Τα αποθέματα τελειώνουν αν δεν λυθεί το πρόβλημα με την πηγή. Η πηγή είναι η κορυφή του βουνού. Φυσικά. Ας βιαστούμε. Γρήγορα, κεραυνέ. Έλεγα τίποτα δεν μένει το ίδιο. Στις μέρες μου σταματούσες για να πεις ένα γεια. Έγινα λίγο δυσκίνητο στο χειμώνα, Γιακαρί. Χαίρομαι που ξαναπερπατάω τώρα, αλήθεια στο λέω. Μια χαρά τα πας, κεραυνέ. Ας ανέβουμε το βράχο. Ίσως θα έπρεπε να πάω μόνος μου. Καλά θα είμαι, Γιακαρί, καλά. Μην ανησυχείς.
Απομακρυνθήκαμε πολύ από το ποτάμι, γιακαρί. Σίγουρα πάμε σωστά. Εκείνος με το κεφάλι στα σύννεφα ξέρει την πηγή. Ναι, είμαι σίγουρος ότι πρέπει να προχωρήσουμε. Κεραυνέ, είσαι καλά? Ναι, καλά είμαι. Χιόνο στη βάβα! Πόπο, το βουνό είναι πιο επικίνδυνο όπως νόμιζα. Κάλλη! Βοήθησε με, κεραυνέ. Πρέπει να φύγουμε πριν μας θάψει καμιά χιονοστιβάδα. Κάνε στην άκρη. Θα το τακτοποιήσω. Ωραία, φύγαμε. Εσύ είσαι Άιτε? Τι κάνεις εδώ? Κανονικά, εγώ θα έπρεπε να το ρωτήσω αυτό. Κανείς δεν τόλμησε να έρθει ποτέ τόσο ψηλά. Ποιος είσαι? Οι άνθρωποι με αποκαλούν κεραυνοπούλη, γιατί πιστεύουν ότι εγώ φτιάχνω τους κεραυνούς. Είμαι κόνδωρας, βλέπεις. Κόνδωρας? Πρώτη φορά το ακούω. Λογικό. Το είδος μου ζει εκεί όπου δει ο ήλιος. Λίγοι είναι εδώ. Μόνο εγώ είμαι σε αυτήν εδώ την περιοχή. Ζω ψηλά στις κορυφές, όπου δεν φτάνει άνθρωπος. Ώστε εκείνος με το κεφάλι στα σύννεφα είσαι εσύ. Είστε πολύ γενναίοι που σκαρφαλώσατε. Οι λόφοι είναι επικίνδυνοι την άνοιξη. Ναι, το προσέξαμε αυτό. Θέλουμε να μάθουμε, ναι, γιατί το νερό του βουνού δεν γεμίζει τα ποτάμια της κοιλάδας. Θα σας πάω στην πηγή αν θέλετε, αλλά είναι πολύ πιο ψηλά και ο φίλος σου φαίνεται ότι θέλει να γυρίσει πίσω. Αποκλείεται! Τον εμπιστεύεσαι? Ναι, ο Αιτός είπε ότι μπορώ. Καλά, εντάξει. Και πώς θα γυρίσει πίσω, μου λες, ε? Μην ανησυχείς γι' αυτό, θα τον πάω εγώ. Δεν ξέρω. Είναι εντάξει, μικρέ κεραυνέ. Περίμενε με στο ποτάμι με τους κάστορες. Λοιπόν, έτοιμος? Ναι, κόνδωρα, έτοιμος. Δες, γιακαρί, το ρεύμα που γεμίζει το ποτάμι της κοιλάδας. Ας πλησιάσουμε. Μπορείς να πηδήξεις, γιακαρί? Φυσικά, προσγειώνομαι στα πόδια μου σαν πούμα. Τότε λοιπόν... Προσγειώνεσαι στα πόδια σου, έτσι? Πάμε τώρα στην πηγή. Είχες δίκιο, κόνδωρα, το νερό κυλάει. Αλλά όχι εκεί που πρέπει. Αυτός ο βράχος δεν πήγε εκεί μόνος του. Θα τον έριξε κάποια χιονοστιβάδα. Δεν μπορεί να μετακινηθεί εύκολα. Πίστεψέ με. Είναι πολύ βαρύς. Μακάρι να ήταν εδώ ο κεραύνος. Θα τον μετακινούσαμε. Μισό λεπτό. Αν τον μετακίνησε η χιονοστιβάδα, τότε μπορεί μια άλλη να τον σπρώξει. Κόνδωρα, θα μ' ανεβάσεις. Πετύχει από εδώ. Φτού! Πολύ μικρή. Έπιασε. Τρίτη και φαρμακέρι. Γρήγορα! Πρόσεξε, γιακαρί!
Δεν θα αργήσει. Ο γιακαρί θα βρει τρόπο να ξαναφέρει το νερό. Η φύση κάνει τα δικά της. Έτσι λέω. Ακούστε. Όταν δεν έχει νερό, δεν έχει. Αυτό είναι. Τελικά κάποια πράγματα αλλάζουν. Πάντα το έλεγα ότι η φύση ξέρει τι κάνει. Ναι, μόνο που αυτή τη φορά τη βοήθησε ο γιακάρι, Πράγματι, πού είναι? Θέλουμε να τον ευχαριστήσουμε. Αρχίζω να ανησυχώ. Έπρεπε να έχει γυρίσει εδώ και ώρα. Απλώς κοιμάται. Γιακαρί! Κοιμάται. Θες και συναγωνίζεται τον κλειστά μάτια. Πάμε, εξύπνα. Ξέρεις κάτι, κεραυνέ? Είδα ένα περίεργο όνειρο. Πετούσα ψηλά. Με βοήθησε ένας... Κόντορας! Συνέβη στα αλήθεια! Ναι, γιακαρί, τα κατάφερες. Και είμαι περήφανος γι' αυτό. Ήταν ο γιακαρί.